Εδώ είναι ένα σκήτη. Νέα σκήτη. Εκεί είναι το λιμανάκι. Μας αφήνει το πλοίο. Από εκεί, από τις σκάλες ανεβήκαμε πάνω έτσι. Ανεβήκαμε. Φτάσαμε εδώ πάνω από τον πύργο μένουμε πάνω. Εδώ είναι το παλιό μονοπάτι του κελιού. Παλιό μονοπάτι. Αυτή είναι η παλιά σκάλα. Περνούσε μέσα από την σπηλιά έτσι και οδηγούσε το μονοπάτι γύρω πήγαινε κάτω. Εκεί έτσι. Μάλιστα. Να το κάνουμε και ένα zoom. Το κελί. Και αυτός είμαι εγώ. Βάζουμε εκεί. Πώς ακούγεται εκεί η θάλασσα. Και αναχωρούμε. Φεύγουμε. Ο κύριος Βορλούμπης. Πρέπει να μας πούσει μετά. Γιώργο, εδώ να σκεφτόξουμε. Το καλύτερο μέρος φάτε. Έτσι ώρα, να βρούμε μέχρι τις 8, τελειώνουμε τον νότο. 8 η ώρα και μισή είμαστε εδώ. Θα πάρω 2 εργαλεία, μετά θα έρθει αυτό.